Λοιπόν, ξεκινάμε καταρχήν το όνομα Βουθρωτός τι σημαίνει. Γιατί όπως έλεγε ένας αρχαίος φιλόσοφος, αρχή σοφίας ονομάτων επίσκεψης. Και αυτό συμβαίνει μόνο στα ελληνικά. Δηλαδή, αν ξέρουμε την ετυμολογία των λέξεων, είναι τόσο πλούσια η ελληνική γλώσσα, γίνεσαι σοφός άνθρωπος αν ξέρεις την ετυμολογία των λέξεων. Το βουθρωτός είναι σύνθετη λέξη. Προέρχεται από το βους και τρωτός. Βους είναι το βόδι που λέμε. Τρωτό τι είναι, δεν λέμε το τρωτό σημείο, το πληγωμένο βόδι. Και γιατί το λέμε πληγωμένο βόδι? Όταν πήγανε να χτίσουν την πόλη οι αρχαίοι, συνήθως είχαν συνήθεια να θυσιάζουν στους θεούς και θυσιάζανε έναν τάβρο, ας πούμε, ένα βόδι. Εκεί που θυσιάζανε πήγανε να σφάξουν το βόδι, τους ξέφυγε από τα χέρια και όπως ήταν πληγωμένο έφυγε και ξεψύχησε σε αυτό το σημείο. Ενώ ήταν η πόλη να χτιστεί κάπου αλλού και γι' αυτό βγήκε η ονομασία το πληγωμένο βόδι, βου τρωτός. Και ξέρουμε μάλιστα ποιος ήταν αυτός που πήγε να κάνει τη θυσία. Τη θυσία την έκανε ο Έλενος, ήταν ο γιος του Πριάμου από την Τρία. Δεν λέμε ο πόλεμος της Τρίας. Είναι τόσο παλιά αυτή η πόλη, πότε έγινε ο πόλεμος της Τρίας? Εκτιμούνε από το 1100 μέχρι το 1600 π.Χ. Σαν πιο πιθανή ημερομηνία, χρονολογία περίπου το 1200 π.Χ. έγινε ο Τροϊκός πόλεμος. Και όχι μόνο το Βουθρωτό, αλλά ολόκληρη η περιοχή μας. Είναι εντυπωσιακό αυτό ότι έχει πολλά τοπονύμια που σχετίζονται με την Τρία. Και μάλιστα ο Αραβαντινός το Βουθρωτό το είπε νέο Ήλιον. Ήλιον ονομαζόταν η Τρία, η αρχαία πόλη, γι' αυτό και λέμε η Ιλιάδα του Ομήρου. Λοιπόν, η πόλη αρχικά που αναπτύχθηκε ήταν αυτό το κομμάτι που λέγεται Ακρόπολη προς τα πάνω και κάποια στιγμή επεκτάθηκε. Ενώ είναι πάρα πολύ παλιά η πόλη, δεν ήταν ποτέ σημαντικό κέντρο, δηλαδή δεν ήταν ποτέ πολύ μεγάλη πόλη, αλλά ήταν η ιερή πόλη. Αν πούμε εμείς παράδειγμα τώρα σε όλα τα χωριά μας το Δήμο Φινίκης, ποιο είναι το πιο ιερό σημείο του τόπου μας εκεί? Του Κόσταρη, που είναι ένα μικρό χωριό. Αλλά μπορεί να μην είναι κανένα μεγάλο χωριό και να διοικείται, αλλά είναι το πιο ιερό σημείο. Η πόλη του Βουθρωτού λοιπόν είχε μία ιερότητα και αυτό φαίνεται και από το Ασκληπιό, ή όπου είχε το Ασκληπιό, είναι ένα κτίριο, θα το δούμε μετά, δίπλα από το αρχαίο θέατρο. Λοιπόν, άρα λέμε ότι η πόλη αυτή χτίστηκε αμέσως μετά τον πόλεμο της Τρίας. Και ποιος μας το λέει αυτό? Οι ιστορικές αναφορές που έχουμε είναι καταρχήν του Βυργίλιου. Ο Βυργίλιος είναι ένας Ρωμαίος συγγραφέας, ποιητής, φιλόσοφος, που ό,τι είναι για μας τους Έλληνες ο Όμηρος που έγραψε, που θεωρείται η κορυφή, η αφρόκρεμα της λογοτεχνίας, για τους Ρωμαίους είναι ο Βυργίλιος. Και λέει, ο Βυργίλιος αναφέρει ότι εδώ έκτισε την πόλη Στάθμεσε μετά την καταστροφή της Τρίας ο Έλενος που ήταν γιος του Πριάμου και η Ανδρομάχη. Η Ανδρομάχη ήταν η γυναίκα του Έκτορα. Ποιος ήταν ο Έκτορας? Φωτεινή, ποιος ήταν ο Έκτορας? Αυτός που σκότωσε Αχιλλέας. Η γυναίκα του, η Ανδρομάχη λοιπόν, αναφέρει ο Βυργίλιος, έμεινε εδώ. Και μάλιστα υπάρχει και μια συνέχεια, ότι η Ανδρομάχη παντρεύτηκε μετά το γιο του Αχιλλέα, τον Νεοπτόλεμο, και δημιούργησανε τον οίκο των Αιακίδων, που είναι η πιο σημαντική οικογένεια της αρχαίας Υπήρου. Γι' αυτό και αν είδατε την ταινία του Μέγα Αλέξανδρου, που η Ολυμπιάδα που ήταν η μάνα του Μεγάλου Αλεξάνδρου προσπαθούσε να του καλλιεργήσει αυτή τη φιλοδοξία ότι δεν είσαι τυχαίος, είσαι από το γένος των Αιακίδων και απόγονος του Αχιλλέα. Αργότερα το Βουθρωτό, υπάρχει άλλη μια ιστορική πηγή, όταν την περιοχή πάμε προς τα πάνω, την καταλαμβάνουν οι Ρωμαίοι. Ένας από τους σπουδαιότερους της ρωμαϊκής, του ρωμαϊκού κράτους, που ήταν ο Ιούλιος Κέσαρας, ήθελε την πόλη αυτή, επειδή είχε πλούσιες πεδιάδες εδώ προς τα κάτω κλπ, να την μετατρέψει σαν μια πόλη των βετεράνων. Οι Ρωμαίοι, αν η ρωμαϊκή αυτοκρατορία πέτυχε πάρα πολύ και εξαπλώθηκε σε όλο τον κόσμο,
ήταν γιατί είχε πάρα πολύ ισχυρό στρατό. Η στρατιωτική της ήταν η προνομιούχη. Όταν ένας στρατιωτικός έβγαινε στη σύνταξη, του δίνανε πολλές περιουσίες και χτίζανε τέτοιες πόλεις όπως είναι η Φίλιππη στη Μακεδονία και ήταν και αυτή η πόλη. Αυτά εδώ τα δέντρα που βλέπετε είναι που τα φυτέψανε όταν έρχονται σπουδαίες προσωπικότητες στο Βουθρωτό. Κάπου εδώ είχε περάσει κάποια στιγμή και ο, δεν ξέρω ποια από αυτές τις ελές, είναι του Πατριάρχη του Βαρθολομαίου. Δηλαδή όταν έρχονται σημαντικές προσωπικότητες εδώ, τους βάζουν ας πούμε και φυτεύουν άλλες ελές στέγνωσαν, άλλες μείνανε κλπ. Αυτός που έκανε πρώτος ανασκαφές εδώ στην περιοχή στο Βουθρωτό, ήταν ένας πολύ γνωστός Ιταλός αρχαιολόγος, ο Ουγκολίνι. Και ήρθε εδώ για πρώτη φορά το 1926 και έμεινε κανένα δεκαρία χρόνια εδώ, μέχρι το 36. Ήρθε μάλιστα ο Ουγκολίνι αρχικά για να κάνει ανασκαφές στην αρχαία Φινίκη. Φινίκη είναι εκεί που είναι τώρα το χωριό της Φινίκης. Επειδή η Φινίκη ήταν η πρωτεύουσα της Ηπείρου, θεώρησε ότι θα ήταν κάποια σπουδαία πόλη, δεν είχαν γίνει ανασκαφές. Απογοητεύτηκε όμως γιατί δεν βρήκε ιδιαίτερα ή σπουδαία πράγματα στη Φινίκη, είχε καταστρεφεί ολοσχερώς η πόλη. Όταν όμως ήρθε εδώ στο Βουθρωτό, εντυπωσιάστηκε από την ποιότητα που είχαν τα γλυπτά και τα αγάλματα. Δηλαδή ήταν μια πόλη πολύ υψηλής κοινωνίας ας πούμε, γιατί τα έργα τέχνης που βρέθηκαν εδώ, τα αγάλματα, ήταν πολύ σπουδαία. Η σπουδαιότερη, μπορείτε να μου πείτε από την αρχαία Ελλάδα κάποιον σπουδαίο γλύπτη που έκανε τα αγάλματα? Δύο είναι που ξεχωρίζουν, κανένας? Ντρεπόμαστε όμως και κάνουμε λάθος, αλλά κάποιοι είδαν μια λίγο. Για πες. Ένας ήταν ο Πραξιτέλης. Δεν λέμε ο Ερμής του Πραξιτέλη? Ναι, σωστά. Που είναι, α, μπράβο. Αυτή τη σχολή του Φιδία και του Πραξιτέλη, που ήταν σπουδαίοι καλλιτέχνες, έργα δικά τους που θεωρείται το αποκορύφωμα της αρχαιοελληνικής τέχνης βρεθήκαν εδώ στο Βουθρωτό. Τώρα αν ήταν των ιδίων, ήταν αντίγραφά τους, δεν το ξέρουμε, αλλά ήταν έργα σπουδαίων καλλιτεχνών. Της ποιότητας, επειδή δεν είχαν χαλάσει από τα χρόνια ή επειδή... Υψηλής τέχνης. Ήταν υψηλής τέχνης. Ναι, δεν ήταν ας πούμε ένα άγαλμα, ήταν άγαλμα, και πότε ένα άγαλμα είναι σπουδαίο. Ας πούμε και ακόμα και στην έκφραση που κάνουνε, ένα από τα σπουδαιότερα, ίσως το σπουδαιότερο γλυπτό που βρέθηκε εδώ, είναι, το έχω παρουσιάσει, είναι ένα άγαλμα που δεν μπορείς να καταλάβεις αν είναι άντρας ή γυναίκα. Το είδατε και σε φωτογραφία, νομίζω το δείχνει και στα φυλάδια. Αν είναι άντρας ή γυναίκα θεωρείται υψηλή τέχνη. Δεν είναι η Τζοκόντα ας πούμε, που από τη μία πλευρά νομίζεις ότι είναι θλιμμένη και από την άλλη ότι είναι χαρούμενη. Αυτό είναι η αξία του καλλιτέχνη, το να αποδώσει την έκφραση. Το αντίθετο. Ναι. Ή απέτυχε. Ναι. Λοιπόν, αυτό τώρα το άγαλμα, όταν έκανε τις ανασκαφές εδώ ο Ουγκολίνι, βρίσκει αυτό το γλυπτό και έπαθε την πλάκα του, τρελάθηκε. Δηλαδή ήταν πάρα πολύ ωραίο, αυτοί που έχουν άποψη για την τέχνη τι είναι. Και το ερωτεύτηκε, λέει, και το κρατούσε μαζί του. Προσπαθούσε να καταλάβει, σε σύγκριση με άλλα αγάλματα, σε ποια θεότητα ανήκει. Δηλαδή είναι η Αφροδίτη? Όχι. Είναι η θεά Αθηνά? Όχι. Δεν του τέριαζε με κανένα από τα γλυπτά. Και αποφάσισε και αποφάνθηκε, είπε ότι μάλλον είναι μια τοπική θεότητα. Και το είπε αυτό, Dea di Budrindi, η θεά του Budrindi. Το Dea είναι θεά, από τη λατινική λέξη. Και εξαιτίας αυτού του ονόματος, το Dea, και επειδή αυτό το αγαλματίδιο που φυλάσσεται τώρα στο Μουσείο των Τυράννων είναι πάρα πολύ σημαντικό, το λένε στο Σαράντι, θα δείτε να έχει ξενοδοχεία με το όνομα Dea, όνομα σχολείου, ακόμα και πώς τα λένε αυτά που αναλαμβάνουν, γραφείο τελετών Dea. Δηλαδή το Dea έχει γίνει ονομασία. Αργότερα όμως αποφάνθηκανε ότι αυτό δεν ήταν τελικά γυναίκα, αυτό το άγαλμα, αλλά είναι άντρας. Και ποιος άντρας? Είναι ο Θεός Απόλλωνας. Επειδή ο Θεός Απόλλωνας είναι ο Θεός της ομορφιάς και προσπαθούσαν να τον κάνουν να φαίνεται πολύ όμορφος,
Το απόλυτη στην ομορφιά στο ανθρώπινο σώμα δεν είναι το ανδρικό, είναι η γυναίκα. Οπότε αν θέλουμε να του κάνουμε κάτι να δείχνει πολύ όμορφο, πρέπει να το προσδώσουμε και θηλυκά στοιχεία. Μάλιστα. Γι' αυτό και αν τον βλέπουμε, ας πούμε, αυτό το άγαλμα, θα το δούμε και πάνω, όχι το πρωτότυπο αλλά το αντίγραφο, είναι ο Θεός Απόλλωνας, που δεν μπορείς να καταλάβεις αν είναι άντρας ή γυναίκα. Λοιπόν, αυτό που βλέπαμε σαν Ακρόπολη, εδώ ας πούμε η παλιά η πρώτη πόλη είναι πάνω στο λόφο. Θα ανεβούμε, θα κάνουμε το γύρω γύρω και θα πάμε πάνω στο λόφο. Αυτό εδώ που βλέπουμε είναι επέκταση. Δείτε λίγο αυτές οι ογκώδεις πέτρες. Κάθε φορά όταν θα πάτε σε έναν αρχαιολογικό χώρο υπάρχουν αυτές οι πέτρες, οι τεράστιες, που δεν χρειάζεται να βάλουμε λάσπη για να χτιστούν, αλλά μία πέτρα πάνω στην άλλη. Είναι τείχη της πόλης, περίφραξης. Όταν βλέπετε, μετά έχουμε αυτούς τους τείχους που χρησιμοποιούμε λάσπη. Κονίαμα το λέμε πιο επιστημονικά. Δηλαδή, όταν βλέπετε τέτοιας τείχους με ογκώδεις, είναι τουλάχιστον 300 χρόνια π.Χ. Μετά, οι πρώτοι που εισήγαγαν στην κατασκευή αυτό που να χτίζουμε με μικρότερες πέτρες ή ακόμα και με τούβλα και με κεραμική κλπ. Ναι, αυτές είναι διάφορες μορφές κτισίματος. Υπάρχουν σε όλο τον κόσμο. Που είναι, ναι, ναι. Είναι μάλιστα, έχουν και διαφορετικές ονομασίες ανάλογα με τον τρόπο χτισίματος. Θέλω να πω ότι ό,τι βλέπετε που είναι σε ογκώδεις πέτρες είναι π.Χ., τουλάχιστον 300 χρόνια π.Χ. και τα υπόλοιπα από εδώ μπροστά είναι της Ρωμαϊκής περίοδου. Να κάνω μια ερώτηση, Ανέλα. Αυτά πώς μπορέσανε και τα μεταφέρανε εδώ πέρα. Να σου πω. Και μόνο που τα βλέπω... Κάθε φορά κάνανε, ας πούμε, μια σειρά, το γεμίζανε με χώμα και φτιάχνανε ράμπα και την πήγανε σέρνοντας. Αυτή είναι η εξήγηση που δίνουμε και δεν είμαστε βέβαιοι. Αλλά το πιθανότερο είναι αυτό. Δηλαδή, ετοιμάζανε το βράχο. Ένας τέτοιος βράχος μπορεί να κάνει 2 τόνους βάρος. Οπότε το γεμίζανε με χώμα και σέρνανε με σκοινιά πάνω στο χώμα, πάπτα πήγαιναν να τα αφήνανε στη θέση τους. Μετά γεμίζανε κι άλλο χώμα από πάνω. Το σέρνανε ξανά και το πηγαίνανε προς τα εκεί. Τώρα αν είχανε, υπάρχει κι άλλος τρόπος με σκοινιά κλπ. Αυτό που εμείς κάνουμε με γερανούς και το ανεβάζεις, με μοχλό που μπορεί να σηκώνανε και να πηγαίνανε. Αυτό τώρα είναι το άγαλμα και αυτό επίσης σώζεται στο Μουσείο των Τυράννων. Αυτό το είχε αγοράσει, δεν έχουν αποφανθεί αν αυτό το κεφάλι που βλέπουμε είναι του Δία ή του Ασκληπιού. Πολλές φορές ο Ασκληπιός, που τον ο Θεός της ιατρικής μοιάζει με το Δία, είχε βρεθεί, τα είχε ένας ιδιώτης συλλέκτης στη Ρώμη και αγοράστηκε από 2 ποδοσφαιριστές της Εθνικής Αλβανίας και το μετέφεραν, το είχα παρουσιάσει και αυτό και είναι σήμερα στο Μουσείο των Τυράννων. Αυτό που έχει ενδιαφέρον εδώ να πούμε είναι ότι ως ιστορική αναφορά, Φωτεινή πρόσεξε, θα κάνω ερωτήσεις. Όταν ήταν βασιλιάς της Ρώμης, ίσως ο σπουδαιότερος βασιλιάς, ο Ιούλιος Κέσαρας, είπα πιο πριν, ότι ήθελε να μετατρέψει αυτή την πόλη σε πόλη των βετεράνων του στρατού. Δηλαδή κάποιοι στρατιωτικοί που μεγαλώνανε να έρχονται για τα γεραματά τους εδώ. Βέβαια ένας τέτοιος στρατιωτικός είχε πάρα πολλούς δούλους, τους δίνανε τις εκτάσεις και σώζονται οι αντιδράσεις που έχουν κάποιοι λόγοι της εποχής, όπως ο Τίτος ο Αττικός, ο οποίος ήταν ένας ρήτορας, σπουδαίος φιλόσοφος Ρωμαίος, που αγαπούσε πάρα πολύ την αρχαιοελληνική τέχνη. Και επειδή ακριβώς η πόλη ήταν σπουδαία πόλη και Ρωμαία, το θεωρούσε ασέβεια
το να φέρει στρατιωτικούς και να εγκατασταθούν εδώ. Βέβαια, ο λόγος μπορεί να ήταν και κάποιος άλλος, γιατί ο ίδιος ήρθε και εγκαταστάθηκε στην Ελλάδα και είχε κάποιες εκτάσεις και σκεφτόταν ότι μπορεί να πάρει τις εκτάσεις. Την εποχή του Ιούλιο Κέσσαρα, για ποια εποχή μιλάμε τώρα, έζησε ο Ιούλιος Κέσσαρας, λίγα χρόνια π.Χ., περίπου το 40-50 π.Χ. Αμέσως μετά έρχεται ο Οκταβιανός Αύγουστος, επίσης ο πρώτος Ρωμαίος Αυτοκράτορας, και μετατρέπει αυτή την πόλη. Τότε ήταν που η πόλη φτάνει στο αποκορύφωμά της, εξαπλώνεται πάρα πολύ. Τόσο πολύ που δεν έφτανε αυτός ο λόφος και επεκτάθηκε και στην απέναντι πλευρά. Είχαν κάνει υδραγωγείο για να φέρουν νερό απέναντι και έγινε μια τεράστια πόλη. Η ακμή αυτή της πόλης δηλαδή είναι λίγο μετά την εποχή του Χριστού, τον πρώτο αιώνα μετά Χριστόν. Εδώ σε αυτό το κομμάτι που βλέπουμε τώρα γίνεται επέκταση της πόλης. Είναι του 4ου αιώνος και το θέατρο και το Ασκληπείο που είναι δίπλα. Να κατεβούμε προς τα κάτω. Ναι, αυτό είναι το επίπεδο της θάλασσας εδώ που βρισκόμαστε. Αυτό εδώ είναι το Ασκληπείο, ήταν το αρχαίο ιατρείο της εποχής. Και το Ασκληπείο δεν ήταν τυχαίο ότι γινόταν δίπλα στο θέατρο. Το θέατρο έχει πνευματική διάσταση, είναι για τη θεραπεία της ψυχής. Και το Ασκληπείο δίπλα είναι για τη θεραπεία του σώματος. Αυτό είναι, ας πούμε, από τα αρχαιότερα νοσοκομεία που υπήρχαν. Όλες τούτες οι κατασκευές εδώ είναι της ρωμαϊκής περίοδου. Είναι αργότερα. Και είναι λάθος να τα λέμε, γιατί τα λένε ρωμαϊκά. Τι θα πει ρωμαϊκά? Χτίστηκαν στη ρωμαϊκή περίοδο. Οι ίδιοι κάτοικοι που ήταν εδώ το χτίσαν, απλά ήταν από την κατάληψη των Ρωμαίων. Εδώ θα δείτε τώρα, περνάτε όλοι και δεν το προσέχετε. Εδώ υπάρχουν ολόκληρα κείμενα. Πού είναι γραμμένα? Κυρία μαμά δεν το βλέπει. Όχι. Τώρα βέβαια είναι γραμμένα στα ελληνικά, αλλά δύσκολα να διαβάσουμε εδώ και να καταλάβουμε τα κείμενα. Υπάρχουν κάποιοι ειδικοί επιστήμονες που γράψανε, που βγάλανε, κοίταξε πόσα πολλά έχει. Δηλαδή είναι εδώ, είναι εδώ, εδώ, έχει πιο κάτω κι άλλα. Έχει και εκεί στο βάθος, κάτω δες. Αυτό... τι ήτανε? Ήτανε το βιβλίο της πόλης, ας το πούμε, που τα πάντα τα γράφανε εδώ. Εδώ έχει πάρα πολλά ονόματα, εκατοντάδες ονόματα, και τι είναι αυτά τα ονόματα? Όταν οι δούλοι είναι διατάγματα στην ουσία που κάποιοι δούλοι κερδίζουν την ελευθερία τους και γίνονται ελεύθεροι πολίτες. Και όταν λέμε δούλοι, οι δούλοι στην αρχαιότητα ήτανε πως έχουμε το γαϊδουράκι στο σπίτι και να μας κάνει τις δουλειές, ήτανε δεν είχανε καν προσωπικότητα. Ήτανε δούλοι, ναι. Βλέπεις εκεί το φάγωμα της πέτρες από τις τριχές που ήτανε, ναι, που τραβούσανε προς τα πάνω για να παίρνουν το νερό. Α, έχει πηγάδι προς τα κάτω δηλαδή. Έχει πηγάδι προς τα κάτω, αλλά δεν θα πάμε εκεί. Θα πάμε σε ένα άλλο που είναι ακόμα πιο σπουδαίο και γύρα λίγο πιο αριστερά. Εκεί σώζονται οι αγιογραφίες από μια εκκλησία που το επίπεδο ήταν πιο ψηλά δίπλα από τα τείχη. Εδώ μπαίνουμε τώρα μετά την ρωμαϊκή περίοδο, περίπου τον 3ο αιώνα, μπαίνουμε στην χριστιανική περίοδο. Και μάλιστα στην περιοχή μας, τώρα θα πω κάτι σημαντικό. Η πρώτη Άγιοι της περιοχής, υπάρχει παράδοση, ποιος διέδωσε το χριστιανισμό στην Ευρώπη, ο κυριότερος Απόστολος της Ευρώπης, ποιος είναι? Μπράβο. Υπάρχει... ο Πέτρος ήταν στη Ρώμη. Δεν ξέρουμε αν ο Πέτρος πέρασε από εδώ. Ξέρουμε σίγουρα ότι ο Απόστολος Παύλος πέρασε από εδώ. Σίγουρα. Υπάρχουν πάρα πολλές ενδείξεις, γιατί ξέρουμε σίγουρα ότι ήταν στην Νικόπολη. Και εφόσον ήταν στην Νικόπολη, που είναι η Πρέβεζα.
Και μετά την Νικόπολη αναχωρεί και πάει στην Επίδαμνο. Επίδαμνο που είναι το Δειράχιο, το σημερινό Δειράχιο. Και στην Επίδαμνο μάλιστα ο μαθητής του Άστιος είναι ο πρώτος επίσκοπος που ίσως για την ευρύτερη περιοχή μπορεί να είναι και ο πρώτος χριστιανός Άγιος της περιοχή μας, ο Άγιος Άστιος, επίσκοπος Δειραχείου. Στο Βουδρωτό μετά έχουμε τρεις Αγίους που έχουν σχέση με εδώ. Είναι ο Άγιος Θερινός ή Θερίνος και ο Άγιος Δονάτος, όχι ο γνωστός Δονάτος που γιορτάζουμε στο Βαγκαλάτι, οι δύο πρώτοι οι οποίοι ήταν μάρτυρες, ήταν την εποχή αυτή που απαγορευόταν ακόμα η χριστιανική θρησκεία και έχουμε δύο Αγίους εδώ και δεν ξέρουμε να έχουμε κάπου αλλού στην περιοχή. Και έχουμε αργότερα, όταν πλέον ας πούμε η εκκλησία, η χριστιανική γίνεται επίσημη θρησκεία της αυτοκρατορίας, έχουμε τον Άγιο Δονάτο, τον επίσκοπο Ευρείας, ο οποίος γεννήθηκε και μεγάλωσε στο Βουδρωτό. Ο Άγιος Δονάτος για τη δική του εποχή ήταν κάτι πολύ σπουδαίο, δηλαδή έζησε κάπου εκεί το 450-460. Έχουμε σήμερα, τιμούνε ιδιαίτερα και αυτό είναι εντυπωσιακό, τον Άγιο Δονάτο. Κανένα άλλο χωριό δεν έχει τα ονόματά τους, αλλά το χωριό Μουρσί και το χωριό Βαγκαλάτι και η Παραμυθιά λίγο πιο νότια είναι το χωριό που έχει πάρα πολλούς με το όνομα Δονάτο, ενώ σε άλλα χωριά χάθηκε η παράδοση αυτού του ονόματος. Αυτά. Κατά τη δική μου άποψη, πάρα πολύ σημαντικό μνημείο για το χώρο του Βουδρωτού. Αυτό τι είναι? Ένα περίκεντρο κτίριο, ένας κύκλος είναι που βλέπετε. Είναι ένας κύκλος περιμετρικός με τοίχο, ένας δεύτερος κύκλος που είναι με στρόγγυλες κολόνες. Αυτό το υλικό είπαμε είναι γρανίτης, ο οποίος ήρθε με καράβια από την Αφρική. Είναι ένας άλλος κύκλος πιο μέσα, πάλι με στρόγγυλες κολόνες και κάτι άλλο κυκλικό εκείνο στο κέντρο. Εστία. Τι είναι αυτό εκεί στο κέντρο? Εστία. Όχι. Αυτό εκεί στο κέντρο είναι βαπτιστήρι. Μάλιστα. Είναι βαπτιστήρι, ενώ αυτό που βλέπετε που είναι σκεπασμένο με άμμο είναι ένα ωραιότατο ψηφιδωτό που θα το δείτε εδώ το ψηφιδωτό με διάφορα σχέδια, πουλά κλπ. Σκεπάστηκε για να προστατευτεί. Αυτό εδώ που βλέπετε, το βλέπεις αυτό εδώ? Δηλαδή είναι με μοτίβα, αυτό εδώ που βλέπετε είναι διάφορα ζωάκια και όλα αυτά σε ψηφιδωτά. Έχει έναν κύκλο και πρόσεξε λίγο, ο εξωτερικός κύκλος είναι με πτηνά. Ο εσωτερικός κύκλος είναι με άλλα ζώα και πιο μέσα έχει ψάρια. Όλο αυτό εδώ. Και είναι εντυπωσιακό αυτό που λέμε για τη δημιουργία ας πούμε του κόσμου, ότι πώς ξεκίνησε η ζωή μέσα από τη θάλασσα, ότι ήταν τα ψάρια και πώς αναπτύσσεται προς τα έξω αυτό το πράγμα. Ότι υπήρχε, δεν ξέρω τώρα αν οι επιστήμονες βασίστηκαν σε αυτό, αλλά έχουμε τις θάλασσες, βγαίνουμε έξω στα ζώα και μετά αρχίζουν τα ζώα και πετάνε και έχουμε τα πτηνά. Αυτό εδώ που βλέπεις είναι βαπτιστήρι. Και το βαπτιστήρι που είναι στο κέντρο εκεί που βλέπετε, είναι το βαπτιστήρι γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό μνημείο. Εκτός το ότι είναι σπάνια αυτά τα κτίρια, τα περίκεντρα που σώζονται, είναι γιατί είναι η τομή μιας ιστορίας. Ότι ο κόσμος αλλάζει από την παγανιστική θρησκεία που μεταφέρεται στη χριστιανική θρησκεία και γινόταν μαζική βαπτισμή. Και τέτοια βαπτιστήρια δεν υπάρχουν πολλά. Υπάρχει το βαπτιστήριο της Κωνσταντινούπολης, ένα που είναι δίπλα στην Αγία Σοφία στην Θεσσαλονίκη, δεν είναι πάρα πολλά. Δηλαδή το κάνει σπουδαίο αυτό το μνημείο γιατί έχει και μία μοναδικότητα. Ότι δεν σώζονται πάρα πολλά βαπτιστήρια από εκείνη την εποχή και δεν σώζονται επίσης πάρα πολλά περίκεντρα κτίρια. Και δίπλα ήταν ο χώρος που αλλάζανε οι νεοφώτιστοι ας πούμε που βαπτίζονταν. Η τελετή της βάπτισης δεν ήταν πάμε βαπτίζουμε το παιδί μας. Βαπτίζοντανε μαζικά πάρα πολλοί κόσμος. Δηλαδή γινόταν, έμπαινε ο ένας, γύριζε, έμπαινε ο άλλος, βαπτίζονταν και πήγαιναν εδώ. Ήταν ο χώρος και επίσης στρωμένος με ψηφιδωτά και αυτό είναι αυτά τα ψηφιδωτά, όπου άλλαζανε, μπαίνανε οι κατηχούμενοι και οι νεοφώτιστοι. Γινόταν μαζική βαπτισμή. Γιατί
Είμαστε ακριβώς πάνω στην, ακόμα μέχρι τον 4ο αιώνα και τον 5ο αιώνα και τον 8ο αιώνα, συνέχιζαν να λειτουργούν παράλληλα οι δύο θρησκείες. Αυτοί που πίστευαν στο χριστιανισμό και αυτοί που πίστευαν στην αρχαιοελληνική θρησκεία. Μέχρι τον 4ο αιώνα ο χριστιανισμός ήταν η απαγορευμένη θρησκεία και τους σκότωναν αν δεν θυσίαζανε στον Απόλλωνα, στο Δία, στη Θεά Αθηνά, και μετά αντιστρέφονται οι ρόλοι. Διώκονταν αυτοί που δεν πίστευαν στη χριστιανική θρησκεία. Και μέχρι να ολοκληρωθεί, μέχρι που επικράτησε μετά η χριστιανική θρησκεία. Ειδικότερα στην Ήπειρο, έχω ακούσει, άκου λίγο τώρα αυτό. Ειδικότερα στην Ήπειρο, η αρχαιοελληνική θρησκεία συνέχιζε, σε αντίθεση με άλλες περιοχές της Ελλάδος, να επιβιώνει μέχρι πολύ αργά, ακόμα και μέχρι τον 8ο αιώνα. Και μάλιστα λένε ότι ένας λόγος που στην Ήπειρο σώζονται τα αρχαιοελληνικά ονόματα Λεωνίδας, Σοκράτης, Οδυσσέας και λοιπά, που είναι πάρα πολλά τα ονόματα, ίσως είναι και αυτός ο λόγος. Πάμε. Κουραστήκατε? Μια χαρά. Τώρα είστε ιστορία, τώρα να το πάρουμε χρονικά το Βουθρωτό. Είπαμε ότι από την αρχαιότητα ήταν ένα σημαντικό λιμάνι για την περιοχή της Χαωνίας. Η Χαωνία ποια είναι? Οι αρχαίοι Ηπειρώτες είναι τρία βασικά φύλλα. Οι Χάωνες, οι Μολωσοί και οι Θεσπρωτοί. Εμείς είμαστε Χάωνες. Και οι Χάωνες είναι η περιοχή που ξεκινάει από τη Χυμάρα μέχρι τη Σαγιάδα περίπου. Αυτό εδώ το κομμάτι λέγεται Χαωνία. Και η Χαωνία είχε δύο σημαντικά λιμάνια. Το ένα ήταν το Βουθρωτό και άλλο ήταν η Άγιοι Σαράντα. Λοιπόν, και ήταν μια σημαντική πόλη της Χαωνίας. Καταλαμβάνει την περιοχή η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, οπότε έχουμε μια άνθηση της πόλης την περίοδο της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Μετά συνεχίζει με το Βυζάντιο, τη χριστιανική περίοδο που η πόλη είναι και έδρα επισκοπής, Μητρόπολη δηλαδή. Εμείς σε ποια Μητρόπολη ανήκουμε σήμερα? Αργυροκάστρο. Έρχομαι στη Βυζαντινή περίοδο και μετά τον 12ο αιώνα, 1204, έχουμε ένα πάρα πολύ σημαντικό γεγονός. Ποιος το ξέρει? Μετά το 1204 έχουμε ένα πάρα πολύ σημαντικό γεγονός. Μιλάς για μετάχρηση. Ναι, ναι. Της Μητροπόλης. Όχι. Έχουμε την τέταρτη σταυροφορία που καταλαμβάνουν οι Λατίνοι την Κωνσταντινούπολη. Η Ελλάδα δημιουργούνται και διάφορα μικρότερα κράτη. Τότε είναι που δημιουργείται και το Δεσποτάτο της Ηπείρου. Από το 1204 και μετά... Από το 1204 και μετά βλέπουμε ότι την πόλη του Βουθρωτού κατά κάποιο τρόπο να είναι μία προέκταση της Κέρκυρας. Δηλαδή, το Βουθρωτό μαζί με την Κέρκυρα, ότι είναι μία ενιαία πόλη, είναι μία μικρότερη πόλη που ελέγχεται από την Κέρκυρα το Βουθρωτό. Και για ένα πολύ μεγάλο διάστημα, ενώ στα ενδότερα εμείς μας είχαν καταλάβει οι Τούρκοι από το 1400 ακόμα και ήμασταν τουρκοκρατία, την Κέρκυρα οι Τούρκοι δεν την κατέλαβαν ποτέ. Και η Κέρκυρα, το Βουθρωτό ήταν κομμάτι της Κέρκυρας. Δηλαδή αν την Κέρκυρα, ποιοι την είχαν την Κέρκυρα? Οι Δυτικοί, οι Βενετοί, οι Γάλλοι κλπ. Δεν ήταν ποτέ στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Αυτοί οι Δυτικοευρωπαίοι που είχαν την Κέρκυρα είχαν παράλληλα και το Βουθρωτό, γιατί το είχαν αυτό ως προστασία, και μάλιστα εκείνη την περίοδο της Ενετοκρατίας είναι που δημιουργείται και αυτό το κάστρο που είδαμε εκεί που παρκάραμε τα αυτοκίνητα απ' έξω, που είναι δίπλα από το πλωτό. Αυτός που κατέλαβε πρώτος το Βουθρωτό από τους Οθωμανούς ή από τους Μουσουλμάνους είναι ο Αλιπασάς. 1799, όχι, έκανε δικό του κάστρο για να κρατήσει την πόλη όπως προχωράει το κανάλι προς τα κάτω. Υπάρχει ένα ωραιότατο έτσι τριγωνικό κάστρο που το χαρακτηρίζουν το κάστρο του Αλιπασά, στο στόμι ακριβώς που ξεκινάει το κανάλι προς τα κάτω, που είναι προς τα εκεί. Εδώ τώρα έχουμε πάλι δύο σημαντικά μνημεία. Το ένα είναι το Νυμφαίο,
Αυτό τι λέει, δεύτερο αιώνα μετά Χριστόν. Είχαμε ακόμα, δεν είχαμε χριστιανισμό, έτσι, 100 κάτι. Είχανε οι Ρωμαίοι, θα το έχετε ακούσει πολλές φορές γιατί είναι κλισέ που λέμε, ενώ οι Ρωμαίοι κατέλαβανε την Ελλάδα με στρατό, η Ελλάδα κατέλαβε τους Ρωμαίους πολιτισμικά. Οι Ρωμαίοι σεβάστηκαν πάρα πολύ τον αρχαιοελληνικό πολιτισμό και όχι μόνο τον σεβάστηκαν, τον υιοθέτησαν τον αρχαιοελληνικό πολιτισμό. Αυτό είναι ένα νυμφαίο. Εδώ πιθανό να είχε πηγές, νερά κλπ. Και όταν ήταν κάπου εκεί που ήταν τα νερά, το αφιερώνανε σε νύμφες. Νύμφες ήταν μυθολογικά πρόσωπα της αρχαίας Ελλάδος. Και από εδώ τώρα έχουμε μία τεράστια εκκλησία, η οποία χτίστηκε τον 6ο αιώνα, δηλαδή 500 κάτι. Η μορφή που βλέπουμε σήμερα βέβαια είναι μεταγενέστερη, είναι 12ος αιώνας κάπου εκεί. Ελάτε προς τα μέσα για να σας πω για την εκκλησία. Αυτή εδώ είναι μία κλασική τρίκλητη βασιλική. Γιατί λέγεται τρίκλητη, γιατί έχει τρία κλήτη. Ένας μεγάλος διάδρομος εδώ, ένας μεγάλος από εδώ και ένας μεγάλος διάδρομος από εκεί. Τρίκλητη, πέστε μου μια άλλη εκκλησία τρίκλητη. Όλες οι εκκλησίες στο χωριά μα τρίκλητες είναι και ο Άγιος Βασίλειος που έχει ένα κεντρικό μεγάλο διάδρομο, ένα δεξιά και έναν αριστερά. Ενώ πιο κάτω που ήμασταν στο βαπτιστήρι που ήταν και αυτό εκκλησία ήταν περίκεντρος ναός και το σημαντικό σημείο του ναού είναι στο κέντρο που ήταν το βαπτιστήριο, η βασιλική ή η τρίκλητη σε καθοδηγεί αυτά τα τόξα τα συνεχόμενα να σου στρέψει όλη την προσοχή προς τα πού, προς το ιερό. Εκεί που είναι το θυσιαστήριο που ο ιερέας κάνει την τελετή. Αυτό είναι το ιερό εκεί. Και εδώ που έχουμε τώρα κάτω την άμμο, έχουμε και εδώ, να το ψηφιδωτό, έλα να δεις ότι είχε και ψηφιδωτό. Όλο το δάπεδο του ναού ήταν έτσι διακοσμημένο, αυτό που βλέπετε εδώ. Αυτό είναι τα ψηφιδωτά που κάνανε διάφορα μοτίβα. Είναι το παλιό αυτό. Αυτό μπορεί να είναι του πρώτου ναού του παλαιοχριστιανικού που είναι τον 6ο αιώνα. Ναι, ναι. Όπως είναι αυτό, είναι και το υπόλοιπο εδώ που μπορεί να είναι σκεπασμένο. Αυτό το δάπεδο μπορεί να είναι μεταγενέστερο, γιατί άμα το βλέπεις το επίπεδό του είναι πιο ψηλά. Αυτό το δάπεδο είναι του 13ου αιώνα, όταν χτίστηκε ξανά ο ναός και γινόταν. Και είναι τρίκλητος, δεν έχουμε πάρα πολλούς τέτοιους. Στους τρίκλητους είναι ένα ορθογώνιο πράγμα που σου στρέφει την προσταχή προς τα δω. Εδώ έχει και ένα εγκάρσιο κλήτος για να δημιουργείται από πάνω όπως το βλέπεις, αν το δεις από αεροφωτογραφία. Αυτό δείχνει ένα σταυρό. Ας με τέτοιος ναός, τρίκλητος, αλλά σταυρεπίστεγος να δημιουργείται και σταυρό. La porte, elle a été découverte par un archéologue italien en 1930. Je viens de le dire. Έλα να δεις λίγο και από το χάρτη. Α, προχώρα εδώ γιατί έχει και κάτι ενδιαφέρον εδώ να δεις. Εδώ ήταν μία από τις πύλες που είχε το πρώτο και αυτό εδώ που βλέπεις έχει και την υποδοχή που καθόταν οι στρατιώτες. Που φύλαγανε την πύλη, εδώ και απέναντι. Δες λίγο την οροφή από πάνω πως είναι. Και εδώ συνέχιζε και ανέβαινε προς τα πάνω. Εδώ να βγάλεις που είναι, έχει την υποδοχή, πως καθότανε οι στρατιώτες που φύλαγανε την πύλη. Έχει, είναι και... Κάντος. Και να ξέρεις ότι οι Ιταλοί δεν ξέρουν, δεν πολύ ξέρουν και αγγλικά. Τι θα τους το πεις στα αγγλικά. Αγγλικά δεν ξέρουν. Το ποσοστό των Ιταλών και των Γάλλων που ξέρουν αγγλικά είναι πάρα πολύ μικρό σε σχέση με βαλκανικές χώρες. Αρνούνται να μάθουν άλλη γλώσσα. Έλα μωρέ και εσύ. Είμαι
Εδώ από τις αρχαίες πύλες που ήταν τούτο εδώ, τούτα εδώ τα τείχη, τα τεράστια, ας πούμε η πόλη του Βουδρωτού είχε κάποιες τομές στην ιστορία, κάποιες ας πούμε ακμές που ήταν που έφτασε στην ακμή η πόλη, ήτανε τον 4ο αιώνα π.Χ., 380 χοντρικά να πούμε π.Χ., που χτίζονται αυτά τα τείχη της πόλης και σώζονται δύο πύλες από τα πρώτα τείχη. Η μία πύλη είναι αυτή και θα δούμε και μία δεύτερη πύλη που επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό αξιοθέατο, θα το δείτε σε διάφορους τουριστικούς οδηγούς. Λέγεται η πύλη του Λέοντος. Και πύλη του Λέοντος. Τη λένε πύλη του Λέοντος γιατί κάνανε εκεί πάνω και δεν ξέρω με αν λεγόταν έτσι. Των αρχαίων τειχών που ονομάζεται η πύλη του Λέοντος. Μπροστά σε αυτή την πύλη υπάρχει και μια ιστορική φωτογραφία όταν είχε έρθει εδώ από τη Ρωσία ο Χρουσόφ. Ο Χρουσόφ ήταν ο ηγέτης της Σοβιετικής Ένωσης και μάλιστα είχαν ενοχληθεί οι Αλβανοί όταν ήρθε και τους είπε «Μα τούτα είναι όλα ελληνικά», τους είπε ο Χρουσόφ και για την περιοχή εδώ. Εδώ τώρα υπάρχει μια διχογνωμία των επιστημόνων για το τι ακριβώς παριστάνεται σε αυτή την εικόνα. Και διαφωνούνε ότι είναι ένα λιοντάρι. Αυτό εδώ δείχνει σώμα λιονταριού προς τα πίσω, δεν δείχνει λιοντάρι, το οποίο κατασπαράσει κάποιο άλλο ζωντανό, ή αν το πάρεις, αυτό μπορεί να είναι κέρατα από κάποιο ζώο, ή αν το πάρεις αλλιώς μπορεί να πεις ότι είναι και η μύτη ενός αγριογούρουνου. Δεν έχουν αποφανθεί για το τι ακριβώς είναι, τι παριστάνει εδώ. Είναι ένα άλλο ζώο που κατασπαράσει κάποιο άλλο ζώο. Γιατί αν το πεις αγριογούρνο, αυτά εδώ τα κέρατα τι είναι? Είναι ένα σταύρος, το σώμα πάντως προς τα πίσω δείχνει σώμα λιονταριού. Και γι' αυτό το είπανε πύλη του Λέοντος. Μία από τις δύο σημαντικές πύλες που σώζονται είναι της λίμνης από μπροστά και του Λέοντος εδώ. Εννοείται ότι το βάθος ήταν πιο κάτω, αυτό είναι από μπαζώματα που έχει έρθει πιο ψηλά και ήταν η ίδια ανοδομή όπως ήταν και στην άλλη από εκεί. Έλα Ηλία, γιατί έχει κάτι σημαντικό και εδώ. Εδώ έχει άλλο ένα πηγάδι, το οποίο επίσης είναι αφιερωμένα σε τρεις νύμφες. Είναι η Ιουνία, έχει και τα ονόματά τους. Εδώ ήταν το πηγάδι προς τα κάτω. Πάρε και λίγο να γράψεις και τα ονόματα εδώ. Γράφει Ιουνία, Ρουφίνα, Νυμφών, Φίλη. Αυτό τι μπορεί να συμβαίνει? Σημαίνει η Ιουνία είναι δύο αρχόντισες, δύο ονόματα που έφτιαξαν αυτό το πηγάδι και η Ιουνία και η Ρουφίνα ήτανε αυτές που αγαπούσανε τις νύμφες γιατί οι νύμφες ήτανε, ή μπορεί να είναι και ονόματα νυμφών. Αλλά έτσι όπως το λέει, το πιθανότερο είναι δύο ονόματα. Μπορεί να είναι ας πούμε δύο ονόματα που έχτισαν αυτό το πηγάδι νυμφών, ότι αγαπούνε τις νύμφες ας πούμε, που είναι οι νύμφες που είναι προστάτηδες των πηγών, των πηγαδιών κλπ. Για ελάτε να δείτε λίγο αυτό εδώ με τι σας μοιάζει. Oh.
Κάνε ένα πάουζ. Μπράβο. Αυτό εδώ που βλέπετε είναι τάφι. Αυτό είναι μια νεκρόπολη. Το μοναστήρι της Ερωνιάς είναι σημαντικό γιατί ήταν ακριβώς το καταφύγιο των ανθρώπων που μένανε αρχικά πιο παραλιακά, δηλαδή όλοι οι οικισμοί στην αρχαιότητα ήταν χτισμένοι ή δίπλα στη θάλασσα ή δίπλα σε ποτάμια. Τον 5ο-6ο αιώνα, εδώ το μεγάλο πρόβλημα των κατοίκων ποιο ήταν, οι επιδρομείς που ερχόταν από τη θάλασσα, οι πειρατές ερχότανε, τους κατακρεουργήσανε, τους παίρναν ό,τι είχανε και δεν είχανε και χοντρικά τον 6ο αιώνα, να πούμε, εξαφανίζονται όλες οι παραλιακές πόλεις και οι άνθρωποι τραβιούνται προς τα μέσα. Και το μοναστήρι της Σερωνιάς, που ήταν έδρα επισκοπή αρχικά, ήταν στο Βουθρωτό, μεταφέρθηκε ακριβώς πίσω από το λόφο για να προστατεύονται και να γλιτώνουν από τις επιδρομές που έρχονται από τη θάλασσα. Και η Σερωνιά ήταν σημαντικό κέντρο, γιατί μπορούμε να πούμε κατά κάποιο τρόπο είναι η μεταφορά του επισκοπικού κέντρου από το Βουθρωτό που πηγαίνει στη Σερωνιά. Και συνέχισε να έχει μία παράδοση, γι' αυτό και για τον τόπο μας και για το λαό του Βούρκου και της ευρύτερης περιοχής, η Σερωνιά θεωρείται ένα πολύ σημαντικό μνημείο, γιατί είναι πάρα πολύ αρχαίο. Χρονολογία. Α, δεν ξέρουμε χρονολογία. Η εκκλησία που είναι τώρα είναι βέβαια μεταγενέστερη. Μιλάμε για 1600. Αλλά σίγουρα προϋπήρχαν εκεί, γιατί στην ευρύτερη περιοχή έχει τάφους που είναι, ας πούμε, που συμβαδίζει με αυτό που λέμε έκτος 7ος αιώνας. Υπάρχουν αρχαίοι τάφοι και σίγουρα είναι χτισμένη η εκκλησία πάνω στα ερείπια παλαιότερου οικισμού που ήταν εκεί. Και έχει πίσω από την εκκλησία, θα δούμε όταν θα πάμε από εκεί, μία πηγή με φανταστικό νερό, δηλαδή τα κοντινά χωριά, καινούριο πλάκα, πάνε εκεί και παίρνουν νερό σήμερα. Που μπορεί να είναι, γιατί υπάρχει και ένας θρύλος με την πηγή του Αγίου Δωνάτου, που ήταν ένα θεριό και σκότωσε το θεριό και δεν μπορούσαν οι άνθρωποι να παίρνουν νερό, μπορεί να είναι αυτή η πηγή που είναι κολλητά με την εκκλησία.